Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα έχουμε να δούμε ένα υπέροχο καλάμι από τη Yuki. Ένα καλάμι που έχει κάνει, θεωρώ, αρκετές, ίσως και τις περισσότερες πωλήσεις. Το Α5 της Yuki, το DSC. Το Α5 μαζί με το Α6 θεωρώ πως έχουν κάνει τις περισσότερες πωλήσεις. Θα το δούμε λίγο από κοντά. Θα κάνουμε μια παρουσίαση. Το Α5, το DSC, το οποίο το DSC καταρχήν βγαίνει από τη λέξη distance. Η λέξη distance στην ουσία μας λέει η Yuki ότι μας δίνει μία δυνατότητα περίπου ένα 20% παραπάνω βολής από ότι τα παλιά τα καλάμια της Yuki, που ήταν τα κλασικά τα Yuki ή τα Saiku. Να αφήσουμε λίγο το καλάμι εδώ να μην πέσει μισό λεπτάκι. Θα δούμε πρώτα το πρώτο στέλεχος της κορυφής. Είναι ένα ημιπαραβολικό καλάμι, αρκετά πιο μαλακό από το κλασικό το Α5 που έβγαινε. Αυτός είναι και ο λόγος βέβαια του DSC, με άξιον 100-250, αρκετά όμως δυνατό για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μολύβι, κατά τη γνώμη μου θα έλεγα από 80 έως άνετα και 150, και δουλεύει άψογα, μα πραγματικά άψογα και στο 80-90 βαρύδι, τέλεια στο 100-120 βαρύδι το συγκεκριμένο καλάμι. Η μύτη του είναι tubular, έχει Fuji οδηγούς, θα το δείξουμε και από κοντά. Θα πάρουμε το επόμενο στέλεχος. Μας δίνει έναν οδηγό και στο δεύτερο στέλεχος Fuji. Έχει βάση μηχανισμού Fuji. Τώρα τι γίνεται? Αυτό το καλάμι είναι το πρώτο καλάμι από τη σειρά, από το Α5 δηλαδή και μετά, που ξεκινάμε και βλέπουμε στην ουσία αυτό το design που βγάζει η Yuki, που φαίνεται στην ουσία το ανθρακόνημα επάνω στο καλάμι. Από το Α5 και μετά η Yuki φυσικά ανεβαίνουν λίγο και οι τιμές. Ξεκινάει και έχει αυτό το design το πανέμορφο, εργονομική δηλαδή εδώ κάτω. Κάτω από το Α5, στην ουσία Α1, Α2, Α3, Α4 έχουμε τη βαφή. Οπότε, εάν θέλουμε να πλησιάσουμε λίγο στο design τη βαφή αυτή εδώ, σε ένα καλάμι όπως το Α4, εάν θέλουμε να πλησιάσουμε και να πάμε σε αυτό το πανέμορφο στυλ που έχει εδώ η Yuki μας, το πρώτο καλάμι που μπορούμε να πλησιάσουμε και να πάρουμε είναι το Α5 και φυσικά Α6 και τα λοιπά, τα οποία θα τα δούμε και στην πορεία, τα καλάμια. Να το δούμε λίγο από κοντά. Όπως είπαμε, ένα φανταστικό ημιπαραβολικό καλάμι. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο βασικό το στέλεχος. Super Light High Modules Carbon, πανάλαφρο. Και φυσικά το σημαντικότερο, το τελευταίο στέλεχος, η κορυφή μας, με πάρα πολύ καλή δουλειά και στα δεσίματα με τους Fuji οδηγούς. Ένα φανταστικό καλάμι. Συγκαταλέγεται στα ακριβά, θα έλεγα, καλάμια, το φθηνότερο
ακριβά καλάμια που αρχίζουν και ανεβαίνουν τη Γιούκι, αρκετά προσιτό για να το αποκτήσει κάποιος. Να είστε καλά, τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο παρουσίασης.